Hello και πάμε μια βόλτα στα public. Εδώ είμαι εγώ μετά την προπόνηση, μην τρομάξετε. Βλέπουμε κατευθείαν τα ευυπόλυτα για την ημέρα, σχολικά βιβλία, τρέχω μακριά, δεν αντέχω, και το αγαπημένο μου ράφι φαντασίας. Βαβέλ υπερλατρεύω, Nevernight από μένα είναι όχι. DNF, πρέπει να το διαβάσω. Το audiobook που ακούω τώρα, πρέπει να το διαβάσω και αυτό. Αγαπημένη σειρά An Ember in the Ashes, διαβάστε τα. Last Violent Call, αγαπάμε Chloe Gong, διαβάστε αυτή τη σειρά. Εδώ βλέπουμε το τραπέζι με τα μεταφρασμένα φαντασίας, Αγκαθή και Τριαντάφυλλα, λατρεύω, αγαπάμε Sarah J. Maas, τα έχω διαβάσει όλα της. Αυτό το βρήκα μέσα σε φαντασίας, δεν ξέρω τι είναι. Αγαπημένη διλογία. Και εδώ κοιτάω τα ράφια και σκέφτομαι, θέλω όντως να αγοράσω κάτι? Δεν ξέρει κανείς.